Στο νότιο τμήμα της Ιθάκης θα συναντήσετε την υπέροχη πρωτεύουσα, το Βαθύ, με το μικρούτσικο νησάκι Λαζαρέτο να μοιάζει λες και επιπλέει σαν βάρκα στα ανοιχτά της θάλασσας. Όλες οι βόλτες στην Ιθάκη αρχίζουν και τελειώνουν στο Βαθύ, την πανέμορφη χώρα και πρωτεύουσα του νησιού. Ένα μαγευτικό χωριό βγαλμένο από πίνακα ζωγραφικής, πλημμυρισμένο παραδοσιακά σπιτάκια, μικρά μουσεία γεμάτα τοπικούς θησαυρούς, χαριτωμένα καφέ και εστιατόρια με εξαιρετική γαστρονομία. Μικρές βοτσαλωτές παραλίες, η άμμος σπανίζει στην Ιθάκη, διάφανα νερά σε όλους τους τόνους του μπλε, δέντρα που σχεδόν αγγίζουν τη θάλασσα. Οι περισσότερες παραλίες του νησιού είναι προσβάσιμες με αυτοκίνητο. Υπάρχουν όμως και άλλες τόσες, μερικές από τις ομορφότερες του Ιωνίου, που προσεγγίζονται από τη θάλασσα ή από μονοπάτια. Ο θρυλικός βασιλιάς της Ιθάκης είναι πρόσωπο σύμβολο και το ίδιο μπορεί να υποθεί για το μυθικό παλάτι του, το οποίο με τόσο έντονο και γλαφυρό τρόπο περιέγραψε ο Όμηρος στο έπος της Οδύσσειας. Η θέση
γνωστή ως σχολή Ομήρου από τις αρχές του 19ου αιώνα, έχει ως πυρήνα μεγάλο βραχώδη σχηματισμό σε περιοχή με πηγές νερού. Αν και στα εντυπωσιακά ερείπια του Ανακτόρου δεν έχει βρεθεί κάποια ένδειξη που να αποδεικνύει πως στο παλάτι έζησε στα αλήθεια ένας βασιλιάς με το όνομα Οδυσσέας, το κείμενο του Ομήρου παραμένει τόσο καθοριστικό και επιδραστικό για τα παγκόσμια γράμματα, που ποτέ κανείς δεν θα τολμούσε να αφήσει την αμφιβολία να χαλάσει έναν υπέροχο μύθο. Στην περιοχή του χωριού της Ανογής υπάρχουν σκορπισμένοι τεράστιοι ογκόληθοι που ονομάζονται Μενήρ. Μάλιστα έχουν αυτό το σχήμα που γνωρίζουμε όλοι από τον Οβελίξ. Είναι μακρόσθενοι και γιγαντώδεις. Οι πέτρες αυτές στην Ανογή έχουν και το όνομά τους η καθεμία. Ο Αράκλης είναι ο σπουδαιότερος αυτών των παραδόξως διαμορφωμένων πέτρινων όγκων. Έχει ύψος 9 μέτρα και επικάθεται σε πλατύτερο βράχο που αποτελεί το βάθρο του. Το σχήμα του είναι περίπου αντρακτοειδές, με τις επιφάνειές του πεπιεσμένες. Όσο και αν δείχνει για το αντίθετο, πρόκειται περί φυσικού βράχου. «15 χιλιόμετρα από την πρωτεύουσα, σε υψόμετρο 600 μέτρων, το μοναστήρι της Παναγίας της Καθαριώτισσας, πολιούχο της Ιδάκης, αποτελεί το καμάρι των κατοίκων του νησιού. Η Ιερά Μονή βρίσκεται χτισμένη στο όρος Νήρητος, γνωστό και από τη σχετική αναφορά στην Οδύσσεια του Ομήρου, ενώ το όνομά της προέρχεται από τη λέξη κάθαρα, που σημαίνει ξερόκλαδα. Η Ιερά Μονή Καθαρών είναι χτισμένη απέναντι από τον κόλπο του λιμανιού της Ηθάκης, έτσι που το καμπαναριό της φαίνεται από όλο το νότιο νησί. Το καμπαναριό της Ιεράς Μονής Καθαρών καταστράφηκε από τους σεισμούς του 1953 και ξαναχτίστηκε. Η θέα της Ηθάκης από το σημείο αυτό είναι μοναδική. Φαίνεται όλο το νότιο τμήμα του νησιού, αλλά και η Κεφαλονιά από την άλλη μεριά. Μοιάζει σαν να πετάς σε αεροπλάνο και να βλέπεις από κάτω το νησί. Αν αυτό που αναζητάτε είναι ένας αφόρητα γραφικός νησιωτικός οικισμός χτισμένος αμφιθεατρικά πάνω από τη θάλασσα, τότε ο πρώτος σας σταθμός δεν γίνεται να είναι άλλος από το μαγευτικό Κιόνι, ένα θαυμάσιο παραθαλάσσιο χωριό με δεκάδες πέτρινα σπίτια που στο μπροστινό μέρος τους έχουν μικρά ολάνθιστα κηπάκια. Ένα παραδοσιακό μέρος με χαριτωμένα καφενεδάκια γεμάτα τοπικό χρώμα και πεντανόστιμες γεύσεις και πολλά κομψά εστιατόρια δίπλα στο νερό. Τα γιότ και τα σκάφη αράζουν στον όρμο και οι νύχτες πλημμυρίζουν αρώματα από τα πολύχρωμα λουλούδια και τα καταπράσινα δέντρα και φυτά που στολίζουν τις πλαγιές της καταπράσινης Ηθάκης.